Γεια σας. Γεια. Με γεια σας από τη Φόρμα τηλεφωνώ για κάποιες καινούριες προσφορές, αν σας ενδιαφέρουν. Όχι. Δεν υπάρχει αυτή η προσφορά. Σας παρακαλώ. Υπεραστικές, αστικές. Λοιπόν, ίντερνετ και τηλέφωνο τελείως ελεύθερο. Στο εξωτερικό μέχρι και Γουαδελούπη. Όλα για €1. Πουλήσα και περίεργα κιόλας. Αρχίδι. Γαμιόλι. Γαμιόλι. Ξέρετε ποιος μου είπε να σας τηλεφωνήσω? Ποιος? Ο κύριος Παπαδηγοργάκης. Ποιος? Χρήστος Ζεγκουάλας. Ποιος είναι, μαλάκα? Ο Κολοτελπίδας. Το όνομά μου είναι ο Τριανταφυλόπουλος. Ποιος είναι, ρε? Χρήστος Ζεγκουάλας. Λέγε ρε ποιος είναι, ρε? Τι σου νοιάζει εσένα, ρε? Δύο μεγαλέγια. Δεν με θυμάσαι?